πριν από θεούς και θνητούς. Πριν γεννηθεί ο χρόνος, μία θεά ευάδιζε μόνη. Ήτο η Ήρα, όχι σύζυγος, όχι βασίλισσα, αλλά δύναμης αυτογενής θυμού και τιμής. Και στην σιγή των αρχών ευρέθη μπροστά της εν άνθος. Καλώς ήλθατε. Ανακαλύψτε τον αρχαίο μύθο ως ποτέ πριν. Κάντε εγγραφή στο κανάλι, γράψτε ένα σχόλιο, κάντε κοινοποίηση και πατήστε like. Ήτο καιρός θείος, όταν η βασίλισσα των ουρανών έπιασε στα χέρια της ένα λουλούδι απαγορευμένο. Ούτε Δίας ούτε θνητός ήξερε τη δύναμή του. Η Ήρα το εμύρισε και ο πόλεμος εγεννήθη. Έτσι εγεννήθη ο Άρης, άνευ πατρός, μόνο με τη βούληση και την θείαν οργήν. Γέννημα θυμού, ο πόλεμος είναι Θεός. Η Ήρα έτεκεν θεών χωρίς άνδρα. Ο κόσμος ακόμα πολεμά και το λουλούδι ίσως να περιμένει την επόμενη θεά. Το λουλούδι ή το μυστικό, ο καρπός του ή το Θεός. Πριν ο Δίας βασιλεύσει στον Όλυμπο, πριν ακόμα και ο χρόνος καταμετρηθεί, η Ήρα είχε ένα μυστικό όπλο. Ένα λουλούδι που εφυτρώνει μία φορά σε κάθε αιώνα. Όποια το αγγίξει δύναται να γεννήσει άνευ ανδρός. Και η Ήρα, οργισμένη, πικραμένη, έτεκεν τον θεό του πολέμου Άρη, γεννημένος από μούσα δυνάμεως, όχι αγάπης. Το λουλούδι ήτο η αρχή. Ο πόλεμος έγινε καρπός. Η Ήρα, όχι ως ήρεμη σύζυγος του Διός, αλλά ως μητέρα του αίματος. Η Ήρα, η θεά των αστερισμών, των γάμων και της ζήλιας, κράτησε στα χέρια της ένα λουλούδι θείο, εμύρισε τη δύναμη της φύσεως και έτεκεν άνευ ανδρός τον Άρη, θεόν πολέμου, οργής και σιδήρου. Ήταν η γέννηση του πολέμου, όχι με έρωτα, αλλά με μίσος. Οι τιτάνες το έκρυψαν. Οι ορφικοί ψιθύρισαν ότι μόνο μιας θεάς η θέλησης μπορεί να γεννήσει δίχως σπέρμα. Ούτε γάμος, ούτε έρος, ούτε Δίας, μόνον θυμός και θεία ανάγκη. Η Ήρα το εμύρισε και τότε έσαλεν ο κόσμος, ηχούν επέτρε, εκρήγεται ενεφέλε και εντός της η σπίθα έγινε πυρ. Ούτε κοίησης ούτε χρόνος, μόνο γέννησης Θεού. Από γυνή μόνη, και ο Θεός εκείνος έκραξε με σιδηρά κραυγή. Ήτο ο Άρης. Προσεύχομαι, λέει η ίδια, ο Ζεύς να μην το μάθει και εξιστορεί. Η θεά Ήρα, όταν η θεά Αθηνά γεννήθη χωρίς μητέρα, πληγώθηκε που ο Ζεύς δεν χρειάστηκε τις υπηρεσίες της. Πήγε και παραπονέθηκε στον ωκεανό για τις πράξεις του συζύγου της. Σταμάτησε στην πόρτα μας, κουρασμένη από το ταξίδι. Όταν την είδα τη ρώτησα, τι σε έφερε εδώ, Ήρα? Την παρηγόρησα με λόγια φιλικά. Οι λέξεις, λέει, δεν ανακουφίζουν τον πόνο μου. Αν ο Δίας έγινε πατέρας χωρίς να χρησιμοποιήσει σύζυγο και κατέχει και τους δύο τίτλους μόνος του, γιατί να μην πρέπει να προβώ και εγώ σε μία μητρότητα χωρίς σύζυγο, μία γέννηση από παρθένα που δεν την άγγιξε άνδρας? Θα δοκιμάσω κάθε φάρμακο στη πλατιά γη και στο κενό ωκεανό και στις βαθιές κοιλότητες στα τάρταρα. Τα λόγια της ήταν κοφτά. Το πρόσωπό μου ήταν διστακτικό. Φαίνεσαι νύφη,
ότι μπορείς να βοηθήσεις, λέει. 3 φορές ήθελα να βοηθήσω. 3 φορές κόλλησε η γλώσσα μου. Ο θυμός του Διός μου προκαλούσε φόβο. «Σε παρακαλώ, βοήθησέ με», είπε, «θα αποκρύψω την πηγή της βοήθειας μου. Μάρτης μου η Ιερά Στίξ». «Ένα λουλούδι», είπα, «από τα λιβάδια της Σολένου. Θα πραγματοποιήσουν την ευχή σου. Είναι μοναδικό στους κήπους μου. Και μία στήρα γελάδα να το ακουμπήσει θα γίνει μητέρα». Γρήγορα έκοψα το στερεωμένο λουλούδι με τον αντιχειρά μου. Η Ήρα ενστάθηκε το άγγιγμα και με το άγγιγμα συλλαμβάνει. Φουσκώνει και εισέρχεται στη Θράκη και στη δυτική προπαντίδα και πραγματοποιεί την ευχή της. Ο Άρης δημιουργήθηκε. Τιμούμενος το ρόλο μου στη γέννησή του, ο Άρης είπε, «Και εσύ θα πρέπει να έχεις μία θέση στην πόλη του Ρωμήλου, στην Ρώμη». Έτσι εμφανίστηκε τότε επί γης ο Θεός Άρης. Και η Χλωρίς επήρε και το επίθετο Αρεγονίδα. Βιβλίο Αργοναυτικά Ορφικά 126. Ο παραπάνω αρχαίος μύθος σχεδόν κρύφτηκε. Δεν διδάχτηκε ποτέ, όπως είναι ο προορισμός του μύθου. Μάλιστα παραφράστηκε από τους χριστιανούς για τη μαγική γέννηση του Ιησού Χριστού από την Παναγία μυρίζοντας τον κρίνο. Η θεά Χλωρίς ή το αρχικός χθόνια θεότης των αρχαίων Ελλήνων. Θεότητα της βλαστήσεως των λουλουδιών, των ανθέων, εξού και ανθούσα. Ήταν θυγατέρα της Περσεφόνης ή του Αμφίωνος και της Νιώβης και σύζυγος του θελκτικού εραστή Ζέφυρου. Όταν ετελούντο τα πρώτα ιερέα στην Ηλία και διεξαγόταν αγώνας δρόμου των Παρθενών στο στάδιο της Ολυμπίας, πρώτη νικήτρια ήταν η Χλωρίς. Συλλατρευόταν με τη Λιτό. Άγραμμα της Παρθένου Χλωρίδος ίστατο στο Άργος παρά της Λιτούς. Έργο του Πραξιτέλους. Μετεγενέστερα οι Ρωμαίοι την είπαν Φλόρα. Χλώρα, όπως η Χλώρινα έγινε Φλόρινα. Η Ρωμαία θεά έγινε πανεμοιότυπη με τη Χλωρίδα. Οβίδιος Φαστ V195. Σύζυγός της ήταν ο Αίολος κατά παράφραση του Ζεφύρου. Οι Λατίνοι, εκτός από την θεότητα της αιαρινής βλαστήσεως, κυρίως των δημητριακών φυτών, σίτου κρυθαρής και άλλα, και των οποροφόρων δέντρων, την έκαναν και θεότητα των καρποφόρων δέντρων, της αμπέλου και των ανθέων. Με την Ροντίγκο εμπόδιζε τη σκοριά των σιτηρών. Με την Πανωμά αγρυπνούσε επί των οποροφόρων δέντρων. Η Φλόρα ήταν μία των 12 θεοτήτων. Εξευμένιζαν με εξυλαστήριες θυσίες όταν εμφανιζόταν κάποιο έκτακτο γεγονός. Είχε αρχαιότατο ναό στη Ρώμη, επί του Κυριναλίου Λόφου. Ίδιον ιερέα και δεύτερο ναό, αναγερθέντα κατά τον δεύτερον π.Χ. αιώνα, εξ αφορμής μιας αφορίας παρά των Μέγαν Κρίκων. Ετελούντο προς τιμή της μεγάλες αγροτικές εορτές, τα φλωράλια τον μήνα Απρίλιο, περίπου 28 Απριλίου έως 1η Μαΐου, προς εξασφάλιση της προστασίας των εσπαρμένων αγρών, ετοιμάτο ιδιαιτέρως από τις γυναίκες. Απεικονίζονται ως νεαρά γυνή, εστεμένη με άνθη. Τα πλιστά των αγαλμάτων, τα οποία φέρουν το όνομά της Φλόρα, είναι προσαρμογές των αρχαίων ελληνικών αγαλμάτων. Απεικονίσεις της διεσώθησαν επί των αρχαίων νομισμάτων. Το νόημα του μύθου. Θυμός, μήνης, δημιουργία. Ο Άρης, άνευ πατρός, ανετράφη με ξύφος, όχι γάλα,
έμαθε να πληγώνει πριν αγαπεί. Και όταν οι θεοί είδαν τον καρπόν του θυμού, εφοβήθησαν, διότι ο Άρης δεν υπακούει ούτε στον Δία ούτε στην μοίρα. Ο μύθος δεν είναι παραμύθι. Το άνθος υπάρχει μέσα σου. Κάθε στιγμή που θύμωσε η ψυχή σου χωρίς λόγο, κάθε κραυγή του άδικου, κάθε μάχη που γεννιέται δίχως να την θες. Ο Άρης είναι τέκνον της σύρας μέσα σε κάθε άνθρωπο. Και ο μύθος αυτός ήρθε να σου θυμίσει τη δύναμη που φέρει η οργή όταν μείνει άγωνος. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Περιμένουμε σχόλια, εγγραφή και like.